0-1. Κέρκυρα Ηρακλής 0-0. Λάρισα Ολυμπιακός 0-0. Όφη Ιωνικός 2-1. ΠΑΟ Ξάνθη 1-0. Άρης Εργοτέλης αγωνίζονται την Τετάρτη στις 7. Στη βαθμολογία, ο Ολυμπιακός έχει 64 βαθμούς. Η ΑΕΚ 58, ο Παναθηναϊκός 52, ο ΠΑΟ 42, Πανιόνιος και Όφη από 39, ο Άρης 37 με αγώνα λιγότερο, ο Ατρόμητος 34, ο Εργοτέλης με παιχνίδι λιγότερο 33 βαθμούς, ο Απόλλων Καλαμαριάς, η Ξάνθη και η Λάρης από 32, η Κέρκυρα 31, το Εγάλιο 27, ο Ηρακλής 26, ο Ιωνικός 4 βαθμούς. Για το διπλό ήρθαμε. Για το διπλό, πολλοί κόσμος. Εισιτήρια. Εισιτήρια όλοι. Όλοι ψαχτήκαμε από εδώ, από εκεί, βρήκαμε όλοι. Πολύ χαλαρά τα πράγματα, ούτε επεισόδια, ούτε τίποτα. Γλεντάμε από εχθές, μαζί με τους Κερκυραίους. Όλα καλά, όλα θετικά. Εμείς το παιχνίδι σήμερα το θέλουμε πάση η θυσία, γιατί... Τελικά πήγαν όλα καλά, παρόλο τις αντίθετες προσπάθειες του πρόεδρου της ΠΑΕ Κέρκυρας, κ. Καλογιάννη, ο οποίος... από πίσω που δεν έχουν εισιτήριο. Ευτυχώς είναι πάρα πολύ και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος θα καταφέρουμε να μπουν και αυτοί. Ο οποίος κύριος Καλογιάννης από το πρωί απειλούσε ότι δεν πρόκειται να μπει κανένας φίλος του Ηρακλή. Λοιπόν, την εικόνα που θα δούμε στο γήπεδο την αφιερώνω και την χαρίζω. Κύριε, επαναλαμβάνω, για να προλάβω. Παρά την τεράστια βαθμολογική του σημασία, ο αγώνας δεν προσέφερε σχεδόν τίποτα στους φιλάθλους που το παρακολούθησαν. Στο πρώτο μέρος, στο 42, σε σωστή φάουλ του Φλαβίνιο, ο Τζαβέλας θα στείλει την μπάλα στα χέρια του Φιλίπκο. Στο δεύτερο ημίχρονο, ο Ηρακλής προσπάθησε στο 58 με τον Εμμανουέλ Μπενίτο Ρίβας, που είχε μπει στο μάτσο ως αλλαγή στη θέση του Άντι Λίλα, αλλά τον πρόλαβε ο Μαχαμαντού Σιντιμπέ. Από τις ελάχιστες καλές στιγμές της Κέρκυρας αυτή στο 67, η σέντρα του Γκουσταβίνιο από τα δεξιά θα προλάβει όμως ο Σνάουσνερ τον Φρανκ Γκουέλα Μάγκα, τον άσο από την ακτή ελεφαντοστού, θα παραμείνει το 0-0. Και στο τελευταίο 20 λεπτό ήταν ο Ηρακλής εκείνος ο οποίος δημιούργησε τις δύο πιο σημαντικές ευκαιρίες με πρωταγωνιστή τον Ρίβας, ο οποίος εδώ στο 72 θα κάνει το σουτ με το αριστερό. Θα καταφέρει όμως θεαματικά να μπλοκάρει ο Σιντιμπέ το σουτ του πρώην άσου της Ιντεπεντιέντε. Ο Ρίβας θα είναι πρωταγωνιστής και στην μεγαλύτερη ίσως ευκαιρία του Ηρακλή στο μάτς μετά από κόρνερ στο 76. Η μπάλα θα φτάσει στον Αργεντινό, ο οποίος όμως από τα 2 μέτρα θα την στείλει στην αγκαλιά του Σιντιμπέ. 0-0 το τελικό σκορ.